Στην εφαρμογή διαδικτύου που προτιμάτε, χρησιμοποιήστε την πάνω μπάρα για να μεταβείτε στην ιστοσελίδα του Jockey. Στην μπάρα γράψετε jockeyseaway.com και πατήστε Enter. Καλώς ορίσατε στην ιστοσελίδα μας. Χρησιμοποιήστε το πάνω μενού και κάνετε κλικ στην επιλογή Συνδρομές Jockey Plus. Η σελίδα αναγράφει αναλυτικά τα ωφέλη των συνδρομών που είναι διαθέσιμες. Όταν είστε έτοιμοι να προχωρήσετε, πηγαίνετε λίγο πιο κάτω, στην ενότητα Εγγραφή νέου λογαριασμού. Εάν έχετε ήδη λογαριασμό, μπορείτε να συνδεθείτε εδώ. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας ως ακολούθως. Πρώτο, username. Εδώ μπορείτε να δώσετε το username που θα χρησιμοποιήσετε για να συνδεθείτε στην ιστοσελίδα. Μπορεί να είναι ό,τι θέλετε εσείς. Στη συνέχεια, συμπληρώστε την ηλεκτρονική σας διεύθυνση. Για να ενεργοποιήσετε την συνδρομή σας, πρέπει να έχετε πρόσβαση σε αυτό το email, αφού θα σας ζητηθεί να επιβεβαιώσετε την διεύθυνση σας σε λίγα λεπτά. Πιο κάτω, συμπληρώστε όνομα και επίθετο. Λίγο πιο κάτω θα σας ζητηθεί να γράψετε κωδικό πρόσβασης. Ο κωδικός μπορεί να είναι ό,τι θέλετε εσείς. Εισηγούμαστε την χρήση κεφαλαίων, μικρών γραμμάτων, αριθμών και άλλων χαρακτήρων για καλύτερη ασφάλεια. Γράψτε ξανά τον κωδικό πρόσβασής σας. Όταν είστε έτοιμοι, είναι ώρα να διαλέξετε την συνδρομή που θέλετε. Οι συνδρομές σας δίνουν απεριόριστη πρόσβαση στο Jockey Plus. Η διαφορά τους είναι μόνο στη χρονική διάρκεια. Αν έχετε κωδικό έκπτωσης, μπορείτε να το προσθέσετε εδώ. Κάνετε κλικ στην εφαρμογή για να το ενεργοποιήσετε. Μπορείτε να επιβεβαιώσετε τις λεπτομέρειες της συνδρομής σας πιο κάτω, στην ενότητα Λεπτομέρειες συνδρομής. Πρώτα, θα αναγράφετε η συνδρομή που έχετε διαλέξει και στη συνέχεια το ποσό που αντιστοιχεί. Εδώ επιβεβαιώνετε επίσης το ποσό για σήμερα και το ποσό για κάθε άλλη ανανέωση της συνδρομής σας, όπως και η συχνότητα της ανανέωσης. Παρακαλώ σημειώστε πως η ανανέωση γίνεται αυτόματα. Η επόμενη ανανέωση αναγράφεται εδώ. Μπορείτε να ακυρώσετε τη συνδρομή σας ανά πάσα στιγμή. Όταν είστε σίγουροι πως τα στοιχεία είναι σωστά, συμπληρώστε τα στοιχεία πληρωμής. Ξεκινήστε με το όνομα και επίθετό σας, όπως αναγράφονται στην κάρτα πληρωμής. Στη συνέχεια συμπληρώστε τον αριθμό της κάρτας σας και πιο δίπλα την ημερομηνία λήξης και τον τριψήφιο αριθμό επιβεβαίωσης. Κάνετε κλικ στους συνδέσμους για να διαβάσετε τους όρους και προϋποθέσεις και την πολιτική προστασίας προσωπικών δεδομένων. Όταν είστε έτοιμοι, κάνετε κλικ για να επιβεβαιώσετε την συμφωνία σας στους κανόνες και πατήστε Εγγραφή για να ολοκληρώσετε τη συνδρομή σας. Αν είστε νέος χρήστης στην ιστοσελίδα μας, θα πρέπει να ενεργοποιήσετε πρώτα τον λογαριασμό σας. Για ενεργοποίηση και για να μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο Jockey Plus, πρέπει να επαληθεύσετε το λογαριασμό σας πατώντας τον σύνδεσμο που στάλθηκε στην ηλεκτρονική σας διεύθυνση. Στο email μπορείτε να επιβεβαιώσετε ξανά πως οι λεπτομέρειες της συνδρομής σας είναι σωστές. Στο δεξί μέρος του μηνύματος αναγράφεται η συνδρομή, όπως και το ποσό της συνδρομής. Η συνδρομή σας θα ανανεώνεται αυτόματα. Τέλος, κάντε κλικ στον σύνδεσμο για να επιβεβαιώσετε τη συνδρομή και λογαριασμό σας. Αν δεν λάβετε το email, παρακαλούμε όπως ψάξετε στα ανεπιθύμητα μηνύματά σας. Όταν μεταφερθείτε στην ιστοσελίδα του Jockey, μπορείτε να συνδεθείτε και να χρησιμοποιήσετε την πρόσβασή σας στο Jockey Plus. Μην ξεχάσετε επίσης να κάνετε κλικ στο δεύτερο email που σας έχουμε στείλει, για να ολοκληρώσετε την εγγραφή σας στα ενημερωτικά δελτία μας και να είσαστε πάντα ενημερωμένοι για τις ειδήσεις, τα ρεπορτάζ, τις προπονήσεις και όλα τα στατιστικά στοιχεία που αφορούν τις υποδρομίες. Ελπίζουμε πως αυτός ο οδηγός ήταν χρήσιμος. Μην χάνετε άλλο χρόνο, αποκτήστε πρόσβαση στα δεδομένα και τις πληροφορίες που χρειάζεστε για να κάνετε έξυπνες επιλογές.